Φίλοι μου, γεια σας. Είμαι ο Χριστάκης Αναστασίου από Κύπρο και ήθελα να στείλω ένα μήνυμα καλής επιτυχίας και ό,τι καλύτερο για το ράδιο Τραπεζούντα της Βοστόνης. Σε όλους τους φίλους εκεί, τους ακροατές και ιδιαίτερα τους φίλους μου τους πόντιους. Το νερό την ξενιτίας μάνιτσα πολλά πικρών. Αχ να ηλιέμαι. Διψώ και θέλω να πίνα το καρδομπομ φαρμακών. Αχ να ηλιέμαι. Να ηλιέμεν των ξένων που ζω πάντα σαν μακρά. Αχ να ηλιέμαι. Ατσάμπαν μικρό πουλόπομ φέρχουμε σε σεν σουμάν. Αχ να ηλιέμαι. Κλαίγω μανάμ και τα δάκρυα έμεν θα κορώνεμαι. Αχ να ηλιέμαι. Και τα τέρτια αχ έφτανε έμεν θα σκοτώνομαι. Αχ να ηλιέμαι.